Κοίτα πως είναι τα σκαθάρια. Πειράζ. Σκαθάρια, χοντρά, Μπορεί να και Με το παραγάδι θα πιάσουμε τέτοια. Κοίτα ένα σαργό. εδώ μέσα θα μπουν. Μαρία, Ένας παππούς. λιθρίνη. Λιθρίνη. Φαγκράκι, Λιθρίνη. φαγκρί, φαγκρί. Ω, έχει σπυράκι. Αυτός γιατί έχει σπυράκι. Κοίτα ένα μελανούρι, κοίτα ένα μελανούρι εκεί. Πάρα πολύ ωραίο. Πολύ ωραία. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι ο καμπανάς πάνω στο σκαφάρι, η μούρα, το γκρι, το μητάκι, ο σμάρος, ο σικιός, ο σαρσός, η λύρη, η συνευρέτα. Αυτό, και το... Έχει μεγάλο Κοίτα, κέφαλο. κοίτα, ναι, το κεφάλι. Το μάτι του τι έπαθε. Κάτι έχει πάθει το μάτι του. Γιατί κάτι έχει πάει ολόκληρο. Το σκαθάρι είναι. Σκαθάρι. Γενικά είναι. Το ξύνο. Το ξύνο, παιδιά. Μα ξύνω τα σκαθάρια. Άντε, έλα πάμε.